Ο Χοπ ζούσε σε ένα λιβάδι, στην άκρη του νησιού του Τιμπουκτού. Ποτέ μην κάνεις μπάνιο στην καταιγίδα. Μπαίνει μέσα η βροχή. Κοίταξέ με, μουσκεμα και τα επιπλά μου το ίδιο. Τι συμβαίνει, Χοπ? Αχ, Κοκό, τι θα κάνω? Τι θα κάνω όποτε βρέχει το σπίτι μου γεμίζει νερά? Δεν υπάρχει άλλη λύση, Χοπ. Θα σου βρούμε άλλο σπίτι. Τι θα πει άλλο σπίτι? Πάντα ζούσα στο λιβάδι. Γεια, Χοπ! Γεια σου, Κοκό! Γεια σου, Γαβ. Ο Χοπ ψάχνει καινούριο σπίτι. Πού μένουν τα σκυλιά? Σε σπιτάκια συνήθως. Ένα σπιτάκι. Τι ωραία ιδέα. Αχ, όχι! Τι κάνεις, Κοκό? Έτοιμο. Τι λες τώρα, Χοπ? Πολύ άβολο. Αυτό λέω, Κοκό. Κι έτσι ο Χοπ και η Κοκό πήγαν να ρωτήσουν κάποιον άλλο. Καλημέρα, Χοπ. Καλημέρα, Κοκό. Καλημέρα και σένα. Το αλογάκι μας ψάχνει καινούριο σπίτι. Καμιά ιδέα? Οι τρύπες είναι καλές. Οι τρύπες τα έχουνε όλα. Τι ωραία ιδέα. Μου φαίνεται λίγο μικρό. Λοιπόν, τι γνώμη έχεις, Χοπ? Εγώ λέω πως είναι πολύ άβολο αυτό, Κοκό. Είναι πολύ υγρό και γεμάτο λάσπη. Τον καημένο τον Χοπ. Είναι δύσκολο να βρει άλλο σπίτι. Πιο δύσκολο από ό,τι νόμισε η Κοκό. Τελικά είναι πιο δύσκολο από ό,τι νόμιζα. Γεια σου, Χοπ. Γεια σου, Κοκό. Καλημέρα, Μπιθ. Ο Χοπ ψάχνει καινούριο σπίτι. Καμιά ιδέα? Έχω το κατάλληλο μέρος. Ακολουθήστε με. Λοιπόν, τι λες, Χοπ? Σου λέω πως είναι πολύ άβολο, Κοκό. Κι έτσι ο Χοπ και η Κοκό ξεκίνησαν και πάλι. Ο Χοπ ψάχνει καινούριο σπίτι, Σκουίκ. Καμιά ιδέα? Ναι, εγώ νομίζω πως θα μπορούσε να μείνει δίπλα μου. Τέλειο! Συμφωνείς, Χοπ? Εμένα μου φαίνεται λίγο μικρό. Για δες καλύτερα, Χοπ. Πολύ άβολο λέω ότι είναι, Σκουίκ. Άβολο και μικρό. Ο Χοπ άρχισε να απογοητεύεται. Απογοητεύομαι. Είναι ένα απελπισμένο άλογο που ψάχνει για σπίτι. Μια φωλιά. Αυτή είναι καλή ιδέα. Έλα, Χοπ. Μα δεν θέλω, Κοκό. Δεν μου αρέσουνε τα ύψη και δεν μπορώ τα... Κοίτα, βλέπω όλο το Τιμπουκτού από εδώ πάνω. Λοιπόν, τι λες, Χοπ? Μάλιστα, αυτό είναι πραγματικό σπίτι. Τι λες κι εσύ, Τσίου? Πολύ άβολο το βρίσκω εγώ, Χοπ. Καληνύχτα, Κοκό.